Καλώς τους, καλώς ήρθατε. Η εκπομπή Εμείς και ο κόσμος μας μαζί σε αυτή την ώρα. Ευχαριστούμε που συντονίζεστε. Είμαστε με η παρουσία σας. Ελάτε να περάσουμε μαζί το υπόλοιπο της ώρας. Ευχαριστούμε και για τις 2 ώρες ραδιόφωνο το πρωί, όπως κάθε πρωί, 8 με 10, στο πρώτο πρόγραμμα ραδιοφώνου στους 97,2. Σας υπενθυμίζουμε ότι η εκπομπή μεταδίδεται και online στο rik.cy και μπορείτε από εκεί να παρακολουθείτε όλες τις εκπομπές, οι οποίες μεταδίδονται διαδικτυακά από την ιστοσελίδα του Ραδιοφωνικού Ιδρύματος Κύπρου. Τίτλος της σημερινής μας εκπομπής: Αφροδίτη στις Φλόγες, ένας Ιταλός που εγκλωβίστηκε στην Αμόχωστο το 1974. Τον Ιούλιο του 1974, ένας νεαρός Ιταλός, ο Σέρτζιο, έρχεται στην Κύπρο για να βοηθήσει μια κοπέλα, την Πάολα, ξαδέλφη του, η οποία πάσχει από νεφρική ανεπάρκεια. Βρίσκεται εγκλωβισμένο στο νησί από εκεί και πέρα και αρχίζει η περιπέτεια. Με αφορμή αυτή την ιστορία, η οποία είναι αληθινή, γράφτηκε και το βιβλίο Αφροδίτη στις Φλόγες. Στο στούντιο μαζί μας η συγγραφέας, η αγαπητή κυρία Λίνα Έλληνα. Καλησπέρα, αγαπητή μου κυρία Λίνα. Καλησπέρα και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ που είστε εδώ και να είστε πάντοτε καλά. Δίπλα σας, ο επίτιμος πρόξενος της Ιταλίας στην Κύπρο, ο αγαπητός κύριος Βίκτορ Μαντοβάνη. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Γεια σας, ευχαριστώ. Ευχαριστώ που είστε εδώ και να είστε πάντοτε καλά. Και εμείς ευχαριστούμε. Πώς το λέμε, Bienvenuti. Benvenuto. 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 Καλώς ήρθατε, λοιπόν. Το κράτησε το λέω, είναι σωστό, Πολύ καλά. Λοιπόν, αληθινή ιστορία. Κάποια κομμάτια του βιβλίου, αλλά η ιστορία είναι αληθινή. Ναι, καλά, η ιστορία του 1974, γενικά όλα τα γεγονότα που αναφέρονται στο βιβλίο είναι αληθινά. Οι πρωταγωνιστές, κάποια κομμάτια της ιστορίας τους είναι βασισμένα σε πραγματικές ιστορίες. Από εκεί και πέρα λίγη μυθοπλασία για να δέσει σαν ιστορία. Ήταν αν θέλετε, μια απόγνωση που είχα νιώσει, ένα σούρουπο πριν περίπου 3 χρόνια θαρώ, όταν είχα έτσι αναλογιστεί ότι σύντομα θα έκλειναν 50 χρόνια από την τουρκική εισβολή και ένιωσα ένα ασφικτιό από το αδυσόπιτο πέρασμα του χρόνου, από όλες αυτές τις χαμένες ευκαιρίες. Και λέω, εντάξει, εγώ είμαι μια απλή πολίτης, τι μπορεί να κάνω σαν μια μονάδα. Η μόνη μου δύναμη είναι οι λέξεις μου, οπότε λέω, οκ, ας γράψω ένα βιβλίο και ως που φτάσει. Είχατε γνώση της ιστορίας των πραγματικών γεγονότων του Σέρτζιο το καλοκαίρι του Ιουλίου στην Αμόχωστο του 1974 ή, αν θέλετε πιο σωστά, πώς μάθατε αυτή την ιστορία εσείς, πώς ήρθε κοντά σας? Ξέρω πιο συγκεκριμένα για μια Ιταλίδα που ήταν παντρεμένη με Κύπριο, τα άλλαξα λίγο. Μάλιστα. Η οποία ήταν στην Αμόχωστο το 1974 και αυτό το κομμάτι με τον βιολογικό πατέρα της ξαδέρφης είναι επίσης πραγματικότητα. Μάλιστα. Από μια άλλη ιστορία, απλώς έτσι τα δέσα λίγο για να ταιριάζουν και να είναι λίγο πιο ενδιαφέρουσα σαν ιστορία, σαν πλοκή. Πέραν τούτου, νομίζω ότι τα γεγονότα του 1974 είναι λίγο πολύ γνωστά σε όλους, αλλά και με λίγη έρευνα ο καθένας μπορεί να τα βρει. Και θλιβερά. Μέχρι και σήμερα. Και πονούν, αν θέλετε. Γιατί είναι εξίσου σημαντικό. Με συγχωρείτε, ελάτε. Απλά θα έλεγα ότι έμπνευση γενικά για το βιβλίο ήταν ο σύζυγος, ο οποίος είναι και από την Αμόχωστο και το βιβλίο εκτιλήσεται κυρίως στην Αμόχωστο. Είναι μια πολύ αγαπημένη και μια πολύ φυλακισμένη πίσω από τα σίδερα, αγαπητή μου κυρία Έλληνα. Και βέβαια, μέσα από αυτό το βιβλίο πια, δώσατε την ευκαιρία να ταξιδεύσει αυτό το πρόβλημα και σε ολόκληρη την Ιταλία και να γίνει και γνωστό, γιατί μέσα από αυτή τη διαδικασία δώσατε φως σε μια σκοτεινιασμένη πόλη. Ναι, η αλήθεια είναι ότι όταν έγραφα το βιβλίο είχα στο μυαλό μου τον ξένο αναγνώστη, εξού και γράφτηκε πρώτα στα αγγλικά, μεταφράστηκε μετά και στα ιταλικά. Στα ιταλικά γιατί τυχαίνει να έχω πάρα πολύ καλούς φίλους στην Ιταλία, οι οποίοι βοήθησαν στο να γίνει εκεί η πρώτη παρουσίαση στο Ροβίκο και από εκεί και πέρα έστειλαν το βιβλίο σε ένα τηλεοπτικό κανάλι, στο κανάλι Ιταλία, το οποίο ενδιαφέρθηκε. Έγινε μια ημίωρη εκπομπή για το βιβλίο την Κύπρο το 1974 κλπ. Μετά ενδιαφέρθηκαν να έρθουν να κάνουν ένα ντοκιμαντέρ. Ήταν πολύ μεγάλη απηχήση του κόσμου. Μάλιστα, ο καναλάρχης έδωσε και συγχαρητήρια στο δημοσιογράφο για την εκπομπή αυτή. Και ένα εξαιρετικό ρεπορτάζ. Αφιέρωμα το οποίο έγινε εδώ. Γιατί επισκέφθηκαν και την Αμόχωστο. Κυρίως την Αμόχωστο, ναι. Και από εκεί και πέρα το βιβλίο είχε την τύχη να ταξιδέψει μέχρι και το Ευρωκοινοβούλιο. Γιατί ένας Ιταλός Ευρωβουλευτής
το πήρε πιο ζεστά το θέμα. Μάλιστα. Και έκανε, πιστεύω για πρώτη φορά, ξένος ευρωβουλευτής εκδήλωση για την Κύπρο μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο, 2 του Ιούλη, μαζί με τον Βίκτορα, ήμασταν εκεί. Ναι. Και παρουσιάστηκε λοιπόν το βιβλίο, το ντοκιμαντέρ, συζητήθηκε το θέμα της Κύπρου και το πρόβλημα. Ναι. Κύριε Μαντοβάνη, όταν αντιληφθήκατε ότι υπάρχει αυτή η Αφροδίτη στις φλόγες, πώς αλήθεια το αφομοιώσατε, τι ήταν η πρώτη αντίδραση? Κοιτάξτε, για μένα αυτό το βιβλίο έχει τεράστια σημασία, ναι. Διότι από τη μια η καταγωγή μου γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Αμόχωστο και από την άλλη η καταγωγή του πατέρα μου είναι από το Ροβίκο. Μάλιστα. Άρα εγώ βρίσκομαι στη μέση. Μου άρεσε και πάρα πολύ η ιστορία. Την βρήκα πάρα πολύ ενδιαφέρουσα την ιστορία. Βέβαια γνώριζα και τι έγινε στην Αμόχωστο το 1974, διότι έτυχε να έκανα τη στρατιωτική μου θητεία εκεί. Μάλιστα. Εκείνη την εποχή. Πού υπηρετήσατε, αγαπητέ μου? Στο Μπογάζι, στην ναυτική βάση. Στην ναυτική βάση του Μπογαζίου. Ναι. Μάλιστα. Και προχωρήσαμε, αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι από αυτό το βιβλίο δημιουργήθηκαν 1002 δραστηριότητες για το θέμα, για να μην το πω πρόβλημα, για το θέμα της Κύπρου. Είναι πρόβλημα. Και πρόβλημα και θέμα. Και το θέμα που τίθεται είναι πώς οι υπόλοιποι λαοί ευρωπαϊκοί ανέχονται ή αποδέχονται κάποιες καταστάσεις. Δεν γνωρίζω. Όχι εσείς. Δυστυχώς. Είναι γενικό το ερώτημα. Μην το παίρνετε προσωπικά. Ενώ ευρύτερα όλη αυτή η κατάσταση η οποία συμβαίνει τόσα χρόνια στην Κύπρο, αν θα έπρεπε να συνεχίζεται με αυτόν τον τρόπο που συνεχίζεται. Αυτό εννοώ. Και έτσι λοιπόν δόθηκε η ευκαιρία και όλη αυτή η ιστορία αλλά και το πρόβλημα της Κύπρου ταξίδευσε σε ολόκληρη την Ιταλία και στο Ευρωκοινοβούλιο. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο παρουσιάσαμε τον ντοκιμαντέρ εκεί και μιλήσαμε. Και επίσης είχαμε και άμεση μετάδοση 1 ώρα πρόγραμμα από τις Βρυξέλλες στην Ιταλία. Στην Ιταλία, μάλιστα. Ναι. Σε κανάλι τηλεοπτικό. Στο κανάλι Ιταλία. Στο κανάλι Ιταλία. Ποια ήταν η αντίδραση των ευρωβουλευτών? Πώς το εισέπραξαν όλοι μένουν με το στόμα ανοιχτό. Γιατί αλήθεια, είναι λίγο περίεργο. Το γεγονός ότι όλοι είναι στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, θα έπρεπε να γνωρίζουν οι χώρες κράτη-μέλη τι έχουν ή τι δεν έχουν, ή τι περνούν ή δεν περνούν, και ξαφνικά με την αφορμή που δίνετε εσείς ως επίτιμος πρόξενος, η κυρία Έλληνα με το βιβλίο της και το κανάλι Ιταλία, να μένουν όλοι έκπληκτοι. Μα για 50 χρόνια δεν έπρεπε να το γνώριζαν μέχρι τώρα και μένουν τώρα έκπληκτοι όλοι? Δυστυχώς δεν συνειδητοποιούν το πρόβλημα. Ή το μέγεθος, αν θέλει. Ή το μέγεθος του προβλήματος, ή το έχουν ξεχάσει, ναι. Ή σου λένε είναι ένα πρόβλημα 51 χρόνια, άστο να πάει. Μάλιστα. Χρειάζεται συνεχής προσπάθεια. Και βέβαια αυτοί οι οποίοι κόπτονται περισσότερο είναι αυτοί οι οποίοι δεν μπορούν να πάνε ούτε στην Αμόχωστο, ούτε στις υπόλοιπες κατεχόμενες περιοχές και να ζήσουν ελεύθερα στα σπίτια τους. Εννοείται, αλλά εγώ πιστεύω ότι μία λύση του Κυπριακού θα βοηθήσει ολόκληρη την Κύπρο. Είναι λάθος να πιστεύουν οι Παφίτες ή οι Λεμεσιανοί ότι αν λυθεί το Κυπριακό θα έχουν οικονομικές επιπτώσεις. Το αντίθετο. Δεν νομίζω. Εντάξει. Ναι, ανοίγεται ένα άλλο κεφάλαιο. Είμαι σίγουρος όμως ότι στην πλειοψηφία τους όλοι οι άνθρωποι αυτού του νησιού επιθυμούν μια ειρηνική λύση σε αυτό το πρόβλημα που βασανίζει αυτό το νησί τόσα χρόνια τώρα. Τώρα, μαζέψαμε και οπτικό υλικό. Να αρχίσουμε, επειδή είμαστε τηλεόραση, να βάζουμε στην κουβέντα μας και τους Σύρους τηλεθεατές. Θα δούμε ένα απόσπασμα από το τηλεοπτικό δίκτυο κανάλι Ιταλία, όπως το έχετε προειπεί, όπου ήταν για πρώτη φορά, κυρία Έλληνα, που κάλυψε το θέμα. Ναι, το έφερε στο φως. Ναι. Και να συμφωνήσω με τον Βίκτορ όταν λέει ότι δεν γνωρίζουν. Ναι. Γενικά οι Ευρωπαίοι δεν γνωρίζουν το πρόβλημά μας. Κάπου έχει περάσει το αφήγημα της Τουρκίας ότι έχει λυθεί το πρόβλημα το 1974. Αυτό ισχυρίζεται στο Ευρωκοινοβούλιο η Τουρκία? Υποτίθεται ότι η Τουρκία δεν έχει ακριβώς φωνή έχει μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο. Εκπροσώπηση. Ναι, υποτίθεται ότι αυτή είναι η και στάση γίνεται αποδεκτή της. Αχώνευτα. Κοιτάξτε, το αχώνευτα είναι σχετικό. Η δική μου αντίληψη είναι ότι υπάρχει συμπάθεια για μας, για το Κυπριακό,
αλλά δεν είναι προτεραιότητά τους. Ναι. Υπάρχουν χίλια μύρια άλλα ζητήματα που τους αφορούν περισσότερο. Έχετε δίκιο. Τώρα να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλο. Απλώς θα ήθελα να πω ότι σε κάθε ευκαιρία που παρουσιάσετε το βιβλίο, είτε τηλεοπτικά, είτε σε διάφορες πόλεις της Ιταλίας που κάνουμε την παρουσίαση κλπ. Είναι κέρδος. Έχω την ευκαιρία πάντα να τονίζω ότι να θυμηθούμε ότι και σήμερα ακόμα η Τουρκία κατέχει μέρος το οποίο είναι κομμάτι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πολύ σωστά. Αν εσείς, Ιταλοί φίλοι μου, είχατε μία εισβολή από την Τουρκία και κατήχε το 1/3 της χώρας σας, τι θα περιμένατε από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Και αυτό ξεκινά κάποιες συζητήσεις μετά. Ναι. Ξύπνα, ελπίζω, κάποια έτσι συναισθήματα διαφορετικά μέσα. Ξύπνα, αγαπητέ μου κύριε Πρόξενε, αυτά τα συναισθήματα πιστεύετε? Είναι τη στιγμή, σε εκείνη την ώρα που συζητιέται το θέμα. Γι' αυτό λέμε πρέπει να υπάρχει συνεχώς να υπάρχουν συνεχώς ενέργειες για το Κυπριακό. Και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε τώρα. Τώρα προσπαθούμε να φέρουμε μια ομάδα ευρωβουλευτών. Εδώ στην Κύπρο. Εδώ στην Κύπρο. Μας το υποσχέθηκε ο ευρωβουλευτής, ο Ιταλός, που παρουσίασε το πρόβλημα και το βιβλίο και το ντοκιμαντέρ. Και ελπίζουμε ότι θα το πετύχουμε. Μακάρι. Θα είναι επίσης κέρδος. Γιατί όταν θα έρθουν οι ευρωβουλευτές και θα περπατήσουν και στη περίκλειστη περιοχή, θα αντιληφθούν το μέγεθος του προβλήματος. Είναι διαφορετικό από την... Αυτό λέω πάντα εγώ, ότι πρέπει να βλέπουν, είναι λάθος να μην τους δείχνουμε την Αμμόχωστο. Ναι. Είναι λάθος. Όταν δουν την Αμμόχωστο, όταν δουν την παραλία, τη γλώσσα, εκεί που είναι τα σειρματοπλέγματα, τότε καταλαβαίνουν τι συμβαίνει. Τι θύμισες έχετε εσείς από τη γλώσσα? Εκεί μεγάλωσα. Εκεί έμαθα να κολυμβώ. Το σπίτι μου ήταν δίπλα. Μάλιστα. Το επισκεφθήκατε? Το επισκέφτηκα την Αμμόχωστο πάρα πολλές φορές. Είχατε την ευκαιρία να πλησιάσετε? Το σπίτι που γεννήθηκα δεν μπόρεσα να το επισκεφθώ. Είναι πιο μέσα. Είναι πιο μέσα και ύστερα μετακομίσαμε εκεί που χτίστηκε το ξενοδοχείο, το Σαλαμίνια Tower, εκείνο που είναι μοιρασμένο στα δύο. Εκείνο που βομβαρδίστηκε και υποχώρησε ένα μέρος του. Ναι. Μάλιστα. Από πρώτο χέρι θα τα εξηγάτε κιόλας στους ευρωβουλευτές όταν θα έρθουν. Βεβαίως. Γιατί εσείς ζήσατε εκεί. Και έτσι, αφού ζήσατε εκεί, η κυρία Έλληνα, ο σύζυγός της από την Αμμόχωστο, από πού κατάγεστε εσείς, κυρία Έλληνα? Εγώ είμαι από την Ανώγυρα, επαρχία Λεμεσού. Την όμορφη Ανώγυρα, να λέτε. Την όμορφη Ανώγυρα, ναι. Αλλά με πολύ αγάπη για την Αμμόχωστο. Ναι, σίγουρα. Αν δεν είχατε αυτή την αγάπη, δεν θα προχωρούσατε σε όσα κάνετε? Ο σύζυγος γιατί μιλάει τόσο νοσταλγικά για τα πάντα, για την κάθε στιγμή, για την κάθε γωνιά της Αμμοχώστου, που μας το έχει έτσι μεταλαμπαδεύσει και σε εμάς. Είμαι σίγουρος ότι ο κ. Μαντοβάνης αντιλαμβάνεται απόλυτα πώς νιώθει ο σύζυγος της κυρίας Έλληνα. Οπωσδήποτε. Είμαστε και της ίδιας ηλικίας. Μάλιστα. Να αρχίσουμε να βλέπουμε υλικό? Βεβαίως. Ελάτε παρακαλώ, συνάδελφοι στο κοντρόλ. Πάμε στο απόσπασμα από αυτό το τηλεοπτικό δίκτυο Κανάλε Ιτάλια και δείτε το στην Ιταλική. Η κυρία Έλληνα και ο κύριος Μαντοβάνη θα μας εξηγήσουν στη συνέχεια. Το άφησα αυτούσιο γιατί είναι πολύ σημαντικό να ακούγονται και οι λέξεις Κύπρος και οι λέξεις Αμμόχωστος και Τουρκία και οι κατεχόμενες περιοχές. Ελάτε παρακαλώ. Ricorrono quest'anno i 50 anni dall'invasione turca di Cipro. È passato mezzo secolo dai tragici eventi di quel periodo nell'estate del 1974. Un frangente che ha aperto una ferita profonda e ha definito la storia moderna di Cipro. Oggi l'impasse persiste nei colloqui di pace per risolvere la questione, nonostante decenni di negoziati. L'ostacolo più grande è ora rappresentato dal fatto che la parte greco-cipriota vede ancora la soluzione della federazione bizonale e bicomunitaria come l'unica soluzione praticabile, mentre i turco-ciprioti discutono di una soluzione a due stati. Στόχος μας είναι σε αυτό το στάδιο να φτάσουμε το συντομότερο δυνατό σε κάποια επόμενα απτά βήματα. Είναι γεγονός ότι αντιμετωπίζουμε δυσκολίες. Η θέση από τουρκικής πλευράς αυτή τη στιγμή, η οποία προτάσει τα θέματα της κυριαρχικής ισότητας και του ισότιμου διεθνούς καθεστώτος ως προϋποθέσεις για να αποδεχτεί να επανεμπλακεί σε μια διαδικασία, ουσιαστικά αποτελούν ανυπέρβλητα εμπόδια, διότι εκφεύγουν του πλαισίου που καθορίζεται
από τα ψηφίσματα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, βρίσκονται εκτός του ιστορικού συμβιβασμού της Δικοινοτικής Ομοσπονδίας, βρίσκονται πέραν των ορίων του ενός κράτους που πρέπει να διασφαλίζεται μέσα από τη λύση του Κυπριακού και δεν υπάρχει οποιοδήποτε περιθώριο εκτροπής από αυτό. Ma cosa pensano i cittadini della situazione a 50 anni dall'invasione? Una parte importante della società sembra sostenere la soluzione della federazione bicomunitaria. Έχω την αίσθηση ότι πάντα κάθε φορά τα συζητάμε για την επίλυση του Κυπριακού, δεν πρέπει μόνο να σταθμίζουμε ασχέδια λύσεις ή τις συνθήκες κάτω από τις οποίες θα λυθεί, αλλά να δούμε αν έχουμε συμβιβαστεί ως Ελληνοκύπροι και ως Τουρκοκύπροι με την ιδέα ενός κοινού συνεταιριστικού κράτους, όπως ακριβώς ξεκίνησε δηλαδή και η Κυπριακή Δημοκρατία με την ίδρυσή της το 1960. Έχω την αίσθηση ότι δεν έχουμε συμβιβαστεί με αυτή την ιδέα της συνύπαρξης ακόμη ως κοινωνία, ακριβώς και γι' αυτό παραμένει άλυτο το Κυπριακό. Pochi giorni fa, dopo aver incontrato tutti gli attori, l'inviato speciale delle Nazioni Unite ha presentato un rapporto al segretario generale dell'ONU, Antonio Guterres. Il contenuto di questo rapporto non è stato ancora reso pubblico, ma è già stato valutato per determinare i prossimi passi. Και βέβαια, αγαπητέ μου κύριε Μαντοβάνη, σημαντικό το γεγονός ότι και από το Ιταλικό αυτό κανάλι μεταφέρονται η πραγματικότητα σε ό,τι αφορά τις εικόνες σήμερα στο νησί και στη γραμμή αντιπαράταξης. Έτσι. Που το βλέπουν οι Ιταλοί και μέσω βέβαια και πλάνων από ό,τι είδα, γιατί το Ιταλικό κανάλι από ό,τι είδα συμπεριέλαβε και τα ρεπορτάζ του Euronews του Ιταλικού κομματιού. Είναι σημαντικό και του ελληνικού. Είναι σημαντικό να αντιλαμβάνονται και από τη τηλεοράση το τι συμβαίνει. Σίγουρα, και πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν 2-3 ντοκιμαντέρ τώρα. Ξεκινήσαμε με το πρώτο. Μάλιστα. Και μετά προσθέσανε αυτά που είδατε του Euronews. Μάλιστα. Το πρώτο ήταν αμιγές του Ιταλικού καναλιού και ήταν μόνο για την Αμμόχωστο. Και μόνο για την Αμμόχωστο. Αλλά βλέπουμε μετά ότι εξελίσσεται το πράγμα. Και παίρνει διαστάσεις. Συγγνώμη. Και παίρνει διαστάσεις. Και παίρνει διαστάσεις, ελπίζουμε. Ναι. Όπως είπαμε, πρέπει συνεχώς να το σπρώχνουμε. Ναι. Πιστεύατε ποτέ ότι θα έφτανε μέχρι αυτό το σημείο αυτή η προσπάθεια της Αφροδίτης της Φλόγη? Το ελπίζατε, είμαι σίγουρος. Τουλάχιστον... δεν είχε περάσει καν από το μυαλό μου το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Όχι, πάρα πολύ ειλικρινά. Δηλαδή, αν δεν στέλνανε το βιβλίο στο κανάλι Ιταλία και από εκεί να ενδιαφερθεί ο Ευρωβουλευτής, ο ίδιος κλπ. Όχι, δεν είχε περάσει από το μυαλό μου. Αν και από το πρώτο μου βιβλίο που είχα γράψει, το Il Veneziano, πάλι για ένα Ιταλό τέλος πάντων που έρχεται στην Κύπρο για να βρει τις ρίζες του από το Μεσαίωνα κλπ. Είχε δημιουργηθεί ένα άλλο ντοκιμαντέρ με χρήματα της επαρχίας του Βένετο, που έχει πρωτεύουσα τη Βενετία, για τα ίχνη των Βενετών στην Κύπρο. Μάλιστα. Δηλαδή εκείνο ήταν έναυσμα για να γίνει κάτι περισσότερο. Ήλπιζα ότι κάτι θα γινόταν ίσως πέρα από μια παρουσίαση τέλος πάντων βιβλίου στην Ιταλία, αλλά δεν είχα σκεφτεί με τίποτα ότι θα πηγαίναμε και στο Ευρωκοινοβούλιο. Ήταν από μόνο του πραγματικά έτσι θεός. Να πούμε ότι αυτός ο Βενετός θα διδάσκεται και στο Πανεπιστήμιο Κολούμπια της Νέας Υόρκης. Η δόκτωρ Μαρία Χατζοπολικάρπου είχε επιλέξει τότε το βιβλίο αυτό σαν ένα από τα βιβλία που είχαν να διαβάσουν οι φοιτητές στο μάθημα της συγκριτικής φιλολογίας. Μεγάλη τιμή που ταξίδεψε μέχρι τη Νέα Υόρκη. Πράγματι ήταν και υποψήφιο για το βραβείο Ευρωπαϊκού Βιβλίου εκείνη τη χρονιά. Ήταν έτσι μια τιμή απρόσμενη. Τα λέτε τόσο απλά, αλλά είναι τόση μεγάλη η προσπάθεια που γίνεται, που εμείς νιώθουμε υπερήφανοι για σας. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ και την καλή συνάδελφο τη Βίκη Νιούλικο, η οποία ήταν ο σύνδεσμος για να έρθετε σήμερα εδώ και να είναι πάντοτε καλά, γιατί δεν γνώριζα καθόλου την ιστορία αυτή, την οποία και μου μετέφερε. Να πάμε στο φωτογραφικό υλικό στην συνάδελφη στο Control, ελάτε να έχετε την καλοσύνη. Να δούμε το εξώφυλλο πρώτα της Αφροδίτης της Φλόγες, το οποίο κυκλοφορεί και Aphrodite in Flames, και μετά το κάνατε και στην Ιταλική, κυρία Έλληνα. Ναι, και στα Ιταλικά. Ελάτε και στην επόμενη, παρακαλώ. Και εδώ αντιλαμβάνουμε είναι οι διάφορες εκδηλώσεις. Εδώ είναι το Ευρωκοινοβούλιο, το πρόγραμμα του Ευρωκοινοβουλίου 2 του Ιούλη που είχαμε πάει. Μάλιστα, και στην επόμενη, παρακαλώ. Εδώ. Στο Ευρωκοινοβούλιο μέσα από την μέρα εκείνη. Μάλιστα, ελάτε.
Και εδώ από τις διάφορες συνεντεύξεις. Ναι, έχουν γίνει διάφορες μέσω Zoom και προγραμματίζεται τώρα 25 του μήνα στο Πανεπιστήμιο στην Παδία. Έχουμε μια πολύ μεγάλη εκδήλωση, δηλαδή περιμένουμε τουλάχιστον γύρω στα 100 και άτομα μέσα στο Πανεπιστήμιο με ακαδημαϊκούς, με δημοσιογράφους, τέλος πάντων κύρους, υποτίθεται στο Ιταλικό γίγνεσθε και γενικά πολλούς συνδέσμους και από το Βένετο που θα έρθουν να στηρίξουν την προσπάθεια. Και ο ίδιος ο Μάσιμο θα έρθει με τον ντοκιμαντέρ του από το κανάλι Ιτάλια για να γίνει μια προβολή και γενικά θα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουν κάποιοι. Ο πρώην πρόξενος μας στην Ιταλία, ο κύριος Τζίρος, επίσης θα μιλήσει. Αυτός το βοηθά το συγκεκριμένο να διοργανωθεί. Να πούμε εδώ, αν έχουμε 2 λεπτά, ότι παρακαλώ. Καταλυτικό ρόλο σε όλα αυτά έχει παίξει ο κύριος Γκουγέλμο Μπρούσκο. Ένας πάρα πολύ καλός φίλος εδώ και 20 χρόνια, που εδώ και 20 χρόνια που μας γνώρισε, κοινός φίλος με τον Βίκτορ, μάχεται πραγματικά, είναι στην πρώτη γραμμή του αγώνα για το Κυπριακό και μάλιστα φέτος στις 2 του Αυγούστου στην Τερίνια ο Δήμος Αμοχώστου του τον τίμησε σαν επίτιμο δημότη. Παρουσία και του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας. Όπου εκεί είδαμε και την Ιταλική σημαία. Είδαμε και την Ιταλική σημαία, ναι. Έχει κάνει πάρα πολλά για την Κύπρο. Ξέρετε, αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι μάχονται χωρίς να έχουν οποιοδήποτε συμφέρον, το κάνει 2 φορές πολύτιμο ως αποτέλεσμα. Έτσι δεν είναι, κύριε Μαντοβάνη? Έτσι έχουν τα πράγματα. Γνωριζόσασταν και πριν με την κυρία Έλληνα ή γνωριστήκατε κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας? Γνωριστήκαμε λόγω αυτών των βιβλίων. Μάλιστα. Και έτσι και έγινε. Και είδατε πόσα κοινά. Και η Αμόχωστος και ο σύζυγος της ίδιας ηλικίας. Ο Βίκτορ ήταν μαζί μου από την αρχή από την πρώτη παρουσίαση του Βενετσιάνο στην Ιταλία, τότε πριν 10-11 χρόνια, μέχρι και πρόσφατα που είχαμε κάνει και το Αφροδίτης της Πόλης. Γνωριστήκαμε λόγω του κυρίου Μπρούσκο, του επίτιμου δημότη της Αμοχώστου, ο οποίος τότε, πριν 15 χρόνια, ήταν αντιδήμαρχος του Ροβίκο. Μάλιστα. Την πρώτη φορά που ήρθε Κύπρο. Δεν είναι συμπτώσεις όμως όλα αυτά. Ροβίκο, όχι, το ένα έφερε το άλλο. Αμόχωστο, το ένα έφερε το άλλο. Και δείτε πώς έδεσαν τα κομμάτια, σαν puzzle. Να σας πω και κάτι άλλο που δεν σας είπε η κυρία Έλληνα. Τα ονόματα του βιβλίου του Αφροδίτη Ινφιάμε είναι Γκουλιέλμο, από τους πρωταγωνιστές, ο οποίος είναι ο Γκουλιέλμο Μπρούσκο, η Πάολα, η οποία είχε το πρόβλημα υγείας, που είναι το όνομα της γυναίκας του Μπρούσκο. Μάλιστα. Και πάει λέγοντας. Μάλιστα. Ήθελε μαεστρία η κυρία Έλληνα και την διαθέτει για να τα παντρέψει όλα τόσο Ήθελα πολύ να καλά. τους τιμήσω απλά γιατί κάνουν τόσα πολλά. Σωστά. Πάμε στο επόμενο φωτογραφικό υλικό, την επόμενη φωτογραφία. Ελάτε στην στο control. Εδώ είναι από διάφορες παρουσιάσεις. Εδώ να μας πει και ο Βίκτορ, γιατί είχε βοηθήσει τότε. Δώστε μας το και στο video wall, παρακαλώ, είναι πιο εύκολο. Στην Λάρνακα, ο σύνδεσμος Τάντε Αλικέρι είναι ένας ναι, κάναμε παρουσίαση του βιβλίου στη Λάρνακα. Μάλιστα. Υπάρχει ένας σύνδεσμος εδώ. Το βλέπετε και εδώ πιο καθαρά. Ναι. Και στην επόμενη, παρακαλώ. Εδώ. Πριν φύγουμε από τον Τάντε Αλικέρι, αν μπορώ έτσι μια στιγμούλα, είναι καμιά 300 όπως οι Ιταλοί που είναι στην Κύπρο. Να πω ότι πάρα πολλοί από αυτούς, παρόλο που μπορεί να ζουν 10-15 χρόνια στην Κύπρο, δεν είχαν αντιληφθεί ακριβώς τι είχε γίνει το 1974. Μέσα από τη συζήτηση κατάλαβαν σε ποιο βάθος είναι το πρόβλημα. Και ας ζουν στην Κύπρο εδώ και τόσα χρόνια. Ναι, γιατί δεν τους δόθηκε η ευκαιρία να εμβαθύνουν. Εδώ διάφορα δημοσιεύματα, κυρία Έλληνα. Ναι, είναι από την πρώτη παρουσίαση στο Ροβίκο του βιβλίου που είχε γίνει πέρυσι, το 2024. Ελάτε και στην επόμενη. Και εδώ. Είναι από διάφορες πόλεις που είχε γίνει. Είναι εδώ, είναι και ο κύριος Τζίος μαζί. Πρέπει να είναι στη Βιτσέντζα, νομίζω. Αλλά στην παρουσία και της Κυπριακής σημαίας. Πάντα, ναι, την έχουν πάντα μαζί την Κυπριακή σημαία. Ελάτε και στην επόμενη. Και εδώ. Ήταν το πρώτο βιβλίο, βλέπετε είχαν βάλει και γιγάντο, άφησα στον δρόμο τότε στην πρώτη παρουσίαση που είχε γίνει ο Βενετσιάνο. Ο Βενετσιάνο. Και στην επόμενη. Εδώ, στο Ευρωκοινοβούλιο. Ναι, να και ο Βίκτορ εδώ. Είναι από τους χαρουπόμελους. Εδώ στη Λευκοσία. Η πρεσβεία της Ιταλίας είχε κάνει τότε, είχε καλέσει όλους τους Ιταλούς της Κύπρου σε μια μεγάλη εκδήλωση, πολύ μεγάλη εκδήλωση. Μπορεί να είχαμε έτσι 200-300 άτομα. Είχε γεμίσει όλο το χαρουπόμενο πλανήτη και είχαμε κάνει την παρουσίαση του βιβλίου και είχαν παραθέσει και δείπνο μάλιστα μετά στους Ιταλούς. Ήταν μια πολύ όμορφη βραδιά. Μάλιστα.
Θέλετε να ευχαριστήσετε κάποιους, αγαπητέ μου κύριε Πρόξενη? Απλά, ναι, θα ήθελα να ευχαριστήσω 2 εταιρείες από την Αμόχωστο. Μάλιστα. Τα Lordos Hotels για τη φιλοξενία και επίσης την Καραμοντάνη, πάλι από την Αμόχωστο, διότι ήταν η χορηγή για να γυριστεί το ντοκιμαντέρ. Για τη φιλοξενία και όλα τα σχετικά. Ναι. Και είμαι σίγουρος ότι και οι 2 εταιρείες το έκαναν απλόχερα για την πόλη τους. Βεβαίως. Και τους ευχαριστούμε πολύ. Ελάτε και στην επόμενη φωτογραφία. Και το βιβλίο ξανά, Αφροδίτη στις Φλόγες. Ναι, το Ιταλικό εξώφυλλο. Το Ιταλικό εξώφυλλο. Μια που είμαστε στις ευχαριστίες. Ναι, ελάτε. Επειδή στις 9 του Οκτώβρη στο αρχείο του Πατηχείου πλησίων του Δημοτικού Κήπου θα γίνει η πρώτη επίσημη παρουσίαση του βιβλίου στη Λεμεσό. Ναι. Να ευχαριστήσω και εγώ το Ίδρυμα Δέσποινας Πατήχη, που είναι και χορηγή, για την εκδήλωση, και γενικά θα ήθελα έτσι να ευχαριστήσω τους φίλους μας τους Ιταλούς, τον Γκουγέλμο που αναφέραμε και την Παύλα τη γυναίκα του, τον Μάσιμο Άρτιρε που γύρισε και τον ντοκιμαντέρ, και όλους αυτούς φυσικά που ήταν χορηγοί. Και εντάξει, θα ήθελα ξανά έτσι τον σύζυγο να ευχαριστήσω, γιατί αν δεν ήταν αυτός δεν θα είχε γραφτεί τίποτα. Σαφέστατα. Πάμε στο επόμενο βίντεο. Είναι πλάνα από την παρουσίαση στην Ιταλία. Να δούμε λίγο ήχο στην αρχή και μετά φέρτε το λίγο μέσα στο στούντιο για να μας εξηγεί και η κυρία Έλληνα και ο κύριος Βίκτορος. Παρακαλώ. Ancora un colloquio con il dottor Luigi Conte Giacomo, che tutti conosciamo, qui presente nella sua veste di presidente dell'Istituto per gli studi della resistenza e dell'età contemporanea. Non c'è informazione, io credo che... Είναι από την πρώτη εκδήλωση στο Ροδικό. Είχαμε δει πριν λίγο τον πρόεδρο του Πνευματικού και Πολιτιστικού Συνδέσμου, Άρτσι. Είναι ένας πανιταλικός σύνδεσμος. Ήταν οι διοργανωτές, βλέπετε οι 2 σημαίες πλάι-πλάι, πάντοτε. Και εσύ στη μέση. Και εγώ στη μέση. Αυτός είναι ο Γκουγέλμο Μπρούσκο που αναφέραμε πριν. Μάλιστα. Και η Παόλα. Και η Παόλα. Ναι, ο σύζυγος, ο Βίκτορ, ο κύριος Τζίρος, που αναφέραμε και πριν. Μάλιστα. Και ήταν μέρος και στο πλαίσιο αρκετών εκδηλώσεων, γιατί αντιλαμβάνουμε ότι οι προγραμματισμένες εκδηλώσεις έπονται κιόλας. Έπονται κιόλας, ναι. Ο Νάσιμο θα είναι στην Καλάπρια και στο Ρέντε 30 του Σεπτέμβρη και 1η του Οκτώβρη, που θα κάνει προβολή πάλι του ντοκιμαντέρ, και θα είμαι και εγώ στο Zoom να μιλήσω και για το βιβλίο και για την Κύπρο. Ναι. Και όπως είπαμε, μετά στην Παβία, και μαζί με κάποιους συνδέσμους από το Βένετο προγραμματίζουμε να ξεκινήσουμε και κάποια projects μαζί μέσα στο 2026, άρα έπονται και άλλες δράσεις πολλές. Ελπίζω να ευωδώσουν έτσι ώστε να ακουμπήσουν όσους πιο πολλούς γίνεται. Είμαι σίγουρος. Εδώ. Εδώ μιλάω εγώ. Αγαπητέ μου κύριε Βίκτορα, καταγωγή από τον πατέρα από την Ιταλία. Ναι. Μάλιστα. Αλλά γεννηθήκατε στην Αμόχωστο? Γεννήθηκα Κύπρο, στην Αμόχωστο, η μητέρα από τη Λευκοσία. Η μητέρα από τη Λευκοσία, γεννηθήκατε Αμόχωστο, μένατε στην Αμόχωστο? Έμενα στην Αμόχωστο μέχρι την εισβολή. Μέχρι και την εισβολή. Ναι. Πόσο χρόνο ήσασταν το 1974? Σχεδόν 19. 19, άρα είχατε ήδη καταταγεί στην Εθνική Φορολογία? Είχα καταταγεί στην Εθνική. Ένα χρόνο πριν. Ένα χρόνο πριν μας έσπασε τη θητεία η εισβολή και είχαμε άσχημες εμπειρίες στον Μπογάζι. Ναι, γιατί βομβαρδίστηκε κιόλας. Βομβαρδίστηκε από αεροπλάνα. Ναι. Και τι έγινε, πώς συνεχίστηκε εκεί? Δυστυχώς, φύγατε ως μονάδα? Πήραμε διαταγές να φύγουμε και όλοι γνωρίζουν το τι έγινε τότε με την Αμόχωστο που την εγκαταλείψαμε. Να φύγουμε από τον Μπογάζι ήταν λογικό, διότι θα μας εγκλώβιζαν. Αλλά που μας πήραν Λεμεσό και Λάρνακα. Ναι, όπως έγινε με τις περισσότερες μάχημες μονάδες, που πήγαν σε μονάδες εφεδρικές. Δυστυχώς. Αντί να είναι στη γραμμή. Έπρεπε να σταματήσουμε στην Αμόχωστο. Θα την είχαμε τώρα. Έτσι. Όπως και πολλές άλλες μονάδες της Αμόχωστου, οι οποίες πολέμησαν μέχρι και το τελευταίο λεπτό, αγαπητέ μου κύριε Μαντώμα. Ναι. Είμαι σίγουρος ότι γνωρίζετε τις ιστορίες. Ο σύζυγος ήταν επίσης στην Εθνική Φρουρά τότε. Μόλις είχε καταταγεί, είχε πάει
νεοσύλληπτος, ούτε καν ήξερε να κρατάω από τέλος πάντων. Ναι. Και ήταν ένας από τους 6 στρατιώτες που είχαν μείνει οπισθοφυλακοί στην Αμόχωστο, ενώ είχε κενωθεί η Αμόχωστος. Ήταν ένας από τους τελευταίους 6. Είχαν ένα ποδήλατο, νομίζω ένα περίστροφο, αν είχαν 5 σφαίρες και περίμεναν τέλος πάντων το τελευταίο ραντεβού για να τους εκκενώσουν κι αυτούς. Πηγαίνανε από σπίτι σε σπίτι για να δουν αν είχαν φύγει όλοι οι γέροι κλπ. Τέλος πάντων να βοηθήσουν όποιο χρειαζόντουσαν. Αλλά ήμασταν τόσο καλά οργανωμένοι, είχαν ένα ποδήλατο, ένα περίστροφο και 5 σφαίρες. Τραγικό. Και τραγικό για όσους το ζήσανε, όπως και εσάς, κύριε Μαντοβάνη. Γιατί βλέπατε ουσιαστικά μία πόλη να εγκαταλείπεται με αλφαγιώτα. Δυστυχώς ήταν μία κατάσταση χαόδης. Όταν βρέθηκα με τη μητέρα μου, έκλαιε η μητέρα μου σαν μικρό παιδί και της λέω «Τι έπαθες ρε μάνα και κλαις, τι γίνεται και κλαις». «Αφού είσαι αγνοούμενος», μου λέει. Δεν ήξερα. Και ουδέποτε ήμουν αγνοούμενος. Ναι. Αλλά ήμουν στη λίστα των αγνοουμένων. Ήταν χαόδης η κατάσταση. Μάλιστα. Πότε συναντηθήκατε με τη μητέρα, μέρες μετά? Τη μητέρα μέρες μετά, ναι. Και καταλαβαίνετε την αγωνία των γονιών, όχι μόνο για μένα, γενικά δεν ήμουν ο μόνος. Και ήταν ακόμα στην Αμόχωστο ή είχε φύγει? Όχι. Είχε φύγει. Στη Δεκέλεια. Στη Δεκέλεια. Μάλιστα. Και μετά από αυτή την εκδήλωση, αγαπητή μου κυρία Έλληνα και κύριε Μαντοβάνη, πάμε και σε ακόμη ένα βίντεο, αν έχετε την καλοσύνη να στο control, να το παρακολουθήσουμε λίγο ήχο στην αρχή και μετά να μας εξηγήσουν οι Ιταλόφωνοι φίλοι εδώ. Πού μάθατε την Ιταλική? Από τους φίλους μου τους Ιταλούς. Ήξερα Ισπανικά και Γαλλικά και εντάξει τα είναι πιο εύκολο. Πολλές λέξεις είναι κοινές. Εντάξει, μπορεί να κάνω και ένα γραμματικό λάθος, αλλά πάνω κάτω νομίζω. Συνεννοούμε. Δεν είναι εύκολο, το λέτε τώρα έτσι απλά. Μου κάνετε συνεντεύξεις σε τηλεοπτικά τα Ιταλικά κανάλια, αγαπητή Μελκιέλ. Ναι, καλά. Το έχω λίγο με τις γλώσσες. Μιλάω 6 ξένες γλώσσες, οπότε δεν ήταν και τόσο δύσκολο να μάθω ακόμα μία, ας πούμε. Μάλιστα. Χαιρόμαστε για αυτό που λέτε. Είστε και πολύ καλό παράδειγμα για όσους μας ακούν αυτή την ώρα και ιδιαίτερα τους νεότερους. Αγαπητή μου κυρία Έλληνα. Γιατί οι γλώσσες είναι διαβατήριο. Δεν είναι? Τη σήμερον ημέρα. Σήμερα η τεχνητή νοημοσύνη βοηθάει πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι πιστεύω, ειδικά σε θέματα κατανόησης χιούμορ όμως, ακόμα η τεχνητή νοημοσύνη δεν έχει φτάσει μέχρι εκεί. Ναι, έχει δρόμο ακόμη. Ναι. Και για πολλά άλλα, εύχομαι να είναι πάντοτε όλα στο σωστό δρόμο με την τεχνητή νοημοσύνη. Είναι σαν τον ιστέρι ένα πράγμα, ναι. Δηλαδή εξαρτάται πώς θα το χειριστεί κανείς. Ναι. Πολύ σωστά. Ελάτε συνάδελφοι στο κοντρόλ, να ακούσουμε λίγο ήχο πρώτα και μετά ελάτε κοντά μας. Cipro, terra di miti e leggende, patria di Afrodite e crocevia di civiltà. A fine estate del 2024 mi è arrivato l'invito del console onorario italiano Victor Mantovani e a novembre mi sono imbarcato in un viaggio carico di significati storici e umani. L'occasione era la presentazione del libro Afrodite in fiamme di Lina e Lina, ma la missione si spingeva oltre, raccontare un'isola ancora segnata dalla frattura del 1974, anno dell'invasione turca, attraverso le telecamere e le voci di chi vive quella divisione sulla propria pelle. Ad accompagnarmi c'erano Guglielmo Brusco, ex vicepresidente della provincia di Rovigo, sua moglie Paola e Luciano, un amico di vecchia data e appassionato conoscitore di Cipro. Ognuno di loro portava con sé non solo curiosità, ma anche un bagaglio di esperienze personali che arricchivano ogni tappa del viaggio. Appena atterrati a Larnaca, la sensazione era quella di trovarsi in una terra sospesa tra Oriente e Occidente. Τα καταλάβαμε όλα. Μπορεί να μην ξέρουμε Ιταλικά, αλλά είναι η αρχή με την Κύπρο, την ίσο της Θεάς Αφροδίτης, την εισβολή των Τούρκων και το πώς αυτή η ομάδα και η παρέα των φίλων παρουσίασε όλη αυτή την ιστορία προς τα έξω. Κύριε Μαντοβάνη, έτσι. Έτσι δεν λέει το ντοκιμαντέρ αυτό του κανάλε Ιταλία. Και βέβαια είδαμε και την ομάδα των 4 που είχαν επισκεφθεί και την Αμόχωστο. Ναι, κύριε Μαντοβάνη. Ναι, εγώ έβγαζα τη φωτογραφία. Εσείς ήσασταν πίσω από τη φωτογραφική μηχανή. Μάλιστα. Εδώ τι βλέπουμε.
Ο Γκουγέλμο μαζί με τον Βίκτορ. Αυτό είναι το καφέ Edelweiss, το οποίο είναι ιστορικό. Υπήρχαν δύο καφέ στην Αμόχωστο, το Edelweiss και τον Boccaccio. Μάλιστα. Το Edelweiss ήταν για τους πιο νεαρούς, για εμάς. Το Boccaccio ήταν για τους καλλιτέχνες και τους διανοούμενους. Μάλιστα. Και εδώ η διαδρομή εδώ μέσα είναι η στο διαδρομή ντοκιμαντέρ. μόλις περάσαμε από την πράσινη γραμμή. Ένα πλήρες ντοκιμαντέρ, το οποίο δείχνει τα πάντα σε ό,τι αφορά την κατάσταση που επικρατεί σήμερα στην Κύπρο και βέβαια στην Ιταλική γλώσσα, απευθυνόμενος στους Ιταλούς πολίτες. Ναι. Αυτά τα ντοκιμαντέρ προβλήθηκαν και στο Κοινοβούλιο μαζί με το βιβλίο σας, κυρία Ελίνα. Μια περίληψη στην ουσία. Το ντοκιμαντέρ διαρκεί 55 λεπτά, όπως έχει το αρχικό. Ναι. Στο Ευρωκοινοβούλιο έπρεπε λόγω χρόνου να το συντομεύσουν. Το έχουν στα 25 λεπτά. Έχουν αφαιρέσει κάποια κομμάτια που απευθυνούσαν πιο πολύ προς το ιταλικό κοινό, δηλαδή κάποιοι σύνδεσμοι ή οι πρέσβεις που μιλούσαν. Αλλά η ουσία παραμένει. Η ουσία οπωσδήποτε παραμένει. Ναι. Εδώ, κύριε Μαντοβάνη, η κατάσταση αυτής της πόλης σήμερα, η θλιβερή. Ναι. Είναι λυπηρό. Έχει καταντήσει για τους τουρίστες. Πρέπει να πούμε και κάτι άλλο. Σας ακούμε. Ο διευθυντής του καναλιού έμεινε κατενθουσιασμένος από τον ντοκιμαντέρ, διότι είχε πάρα πολύ απήχηση στην Ιταλία. Βέβαια. Ναι. Πρώτη φορά οι Ιταλοί τηλεθεατές βλέπουν αυτό το θλιβερό κατάντημα αυτής της πόλης, αλλά και ευρύτερα της κατεχόμενης περιοχής της Κύπρου. Και παίρνανε και πάρα πολλά τηλεφωνήματα που λέγανε πράγματι υπάρχει στην Ευρώπη αυτό το πράγμα. Δεν το πιστεύανε. Ναι. Μάλιστα. Ελάτε, κυρία Ελίνα. Ο Μάσιμο το έχει προβάλει και στη Ρώμη επίσης, ξεχάσαμε να πούμε, στον σύνδεσμο δημοσιογράφων, συντακτών, πώς να το πούμε. Στην Ένωση Συντακτών. Στην Ένωση Συντακτών. Οπότε έχει πάει έτσι και σε πιο επαγγελματικά φόρα, αν θέλουμε να το βάλουμε με αυτόν τον τρόπο. Ναι. Και όσο αφορά το κομμάτι της Αμοχώστου, μου έκανε εντύπωση η Παόλα που είχαν έρθει για τη βράβευση πριν λίγες μέρες. Μου έλεγε ότι μια φίλη της κέρδισε ένα ταξίδι στα κατεχόμενα. Δεν είχε ιδέα η κοπέλα ότι είναι κατεχόμενα και μη. Ναι. Απλά τις έλεγαν στην Κύπρο, προφανώς. Απλά τις έλεγαν στην Κύπρο και είχε μέσα ταξίδι, εκδρομή στην Αμόχωστο και τους έλεγαν, κοιτάξτε, αυτή η πόλη την έχουν εγκαταλείψει οι κάτοικοι και δεν θέλουν να γυρίσουν. Εμείς τους τη δίνουμε και δεν θέλουν να γυρίσουν. Έτσι λένε. Πουλάνε αυτό το παραμύθι. Έτσι λένε οι ξεναγοί. Οι ξεναγοί εκεί, ναι. Και δηλαδή πραγματικά. Οι ξεναγοί είναι συνεννοημένοι και παίρνουν εντολές. Το θέμα είναι τι κάνουμε και εμείς από την άλλη μεριά. Ναι, αλλά το προβάλλουν ότι η Αμόχωστος ήταν μέρος των λύσεων που δεν δεχτήκαμε εμείς ποτέ και το δικαιολογούμε με αυτόν τον τρόπο. Και την εγκαταλείψαμε και μας λένε να πάμε πίσω και δεν πάμε. Αυτό το παραμύθι πουλάνε. Ναι. Θα μάθουμε πολλά σήμερα. Μας μένουν λίγα λεπτά ακόμη. Θα μάθετε και Ιταλικά. Θα χαρώ πολύ και θα είναι τιμή μου, ξέρετε. Η επικοινωνία με οποιονδήποτε λαό είναι εξίσου σημαντική. Για να μπορέσει να τον αντιλαμβάνεσαι και να σε αντιλαμβάνεται. Και είναι σημαντικό να μην θεωρούμε ότι είμαστε στο κέντρο της γης. Εδώ, γιατί έχουμε και αυτή την βάση. Το γνωρίζετε κι εσείς ως μισός Έλλην Κύπριος. Αγαπητέ μου κύριε Μαντοβάνη. Περισσότερο από μισός. Περισσότερο από μισός. Τώρα, να πάμε και στο τι έγινε στις 2 Αυγούστου κατά τη διάρκεια των εκδηλώσεων που γίνονται των αντικατοχικών, ανατακτά χρονικά διαστήματα και βέβαια κάθε χρόνο αυτή την περίοδο, τη θλιβερή, όπου από απόσταση φαίνεται η κατεχόμενη Αμόχωστος. Εκεί και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και η Ιταλική σημαία όμως. Να το παρακολουθήσουμε και να επανέλθουμε, παρακαλώ.
Πρώτον, να πω ότι είμαστε εδώ σε μια πολύ σημαντική εκδήλωση για να τιμήσουμε από τη μια όλους αυτούς που αγωνίστηκαν για να αντιμετωπίσουμε την τουρκική εισβολή, αλλά και την ίδια στιγμή, και αυτό είναι το πιο σημαντικό, να διατρανώσουμε, να στείλουμε το μήνυμα ότι είμαστε εδώ και θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να επανενώσουμε την πατρίδα μας, και η Αμμόχωστος είναι το σύμβολο του αγώνα μας. Αυτή η απόσταση που είναι τόσο κοντά αλλά τόσο μακριά, πραγματικά είναι βάσταχτη. Δεν αντέχετε πια. Κύριε Μαντοβάνη, μεγαλώνοντας, αντιλαμβάνομαι ότι δεν έχετε τα ίδια συναισθήματα ή τουλάχιστον είναι πολύ πιο έντονα, ή κάνω λάθος, για αυτή την κατάσταση. Δεν θα έλεγα πιο έντονα, πάντα υπάρχει η φλόγα της επιστροφής. Ναι. Θα έλεγα ότι τα πιο έντονα συναισθήματα ήταν τα πρώτα χρόνια. Αλλά πάντα υπάρχει το παράπονο, η φλόγα της επιστροφής, και για μας τους Αμμοχωστιανούς, τους Βαροσιώτες, οι χαμένες ευκαιρίες. Ναι. Διότι πιστεύουμε ότι υπήρξαν ευκαιρίες για την επιστροφή της Αμμοχώστου, τις οποίες για διάφορους λόγους δεν τις πήραμε. Μάλιστα. Και ίσως να φταίμε και εμείς οι Βαροσιώτες σε ένα βαθμό για αυτή την κατάσταση, διότι δεν είμαστε πιο απαιτητικοί. Ναι. Ωστόσο, ο απλός λαός δεν είχε το δικαίωμα της λήψης των αποφάσεων. Έχει μόνο την υποχρέωση της απέτησης, όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά. Ναι, δεν είμαστε πολιτικοί, δεν είμαστε κυβέρνηση, δεν μπορούμε να αποφασίσουμε. Σε εκείνη την εκδήλωση στις 2 του Αυγούστου, όπως σίγουρα γνωρίζετε, ο πρόεδρος μας τα άκουσε. Μάλιστα, ναι. Αλλά δεν είναι η κυβέρνηση αυτή που φταίει. Είναι από το 1974. Διαχρονικά το θέμα. Και βέβαια είναι η ανάγκη και ο πόθος των ανθρώπων για επιστροφή. Νομίζω ότι δεν είναι σε προσωπικό επίπεδο με τον εκάστοτε πρόεδρο της Δημοκρατίας. Είναι θέμα και πια του ότι ο κόσμος μετά από 51 τόσα χρόνια θέλει πια να υπάρξει μια λύση και να πάει σπίτι του. Αυτό το κατάντημα πια έχει κουράσει. Ναι. Ειδικά εμείς που βλέπουμε την πόλη μας κλειστή, ερημωμένη, και δεν μπορούμε να πάμε πίσω. Μέχρι πότε θα είναι, αυτό είναι το ερώτημα που τίθεται, κλειστή και ερημωμένη, και μην δούμε και χειρότερα πράγματα λειτουργίας της Αμμοχώστου. Γιατί από ό,τι έχω πληροφορηθεί, ο ισχυρισμός είναι ότι δεν ανήκει στους νόμιμους κατοίκους των Ελληνοκυπρίων, υπήρχε από Οθωμανοκρατίας και ο χώρος είναι... Υπάρχουν διάφορες ταπέλες στην κεντρική οδό Δημοκρατίας που λένε αυτό το πράγμα. Ότι η Αμμόχωστος ανήκε στους Οθωμανούς και όχι στους Ελληνοκύπριους. Και πριν από αυτό στους Βενετούς. Και δεν μπορούμε να κάνουμε και τίποτα. Μάλιστα. Δεν μπορούμε να φύγουμε τις ταπέλες. Όχι, δεν μπορείτε καν να αντιδράσετε, όχι να φύγετε τις ταπέλες. Όσοι επιχειρείτε και επισκέπτεστε το χώρο, βλέπετε τι αποτελέσματα είχαμε τον τελευταίο καιρό με τις διάφορες συλλήψεις. Αγαπητέ κύριε Μαντοβάνη, χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή σε αυτό το θέμα. Έχουμε ακόμη ένα βίντεο. Να το παρακολουθήσουμε και να επανέλθουμε. Ελάτε στο control. Agosto, nel corso di una manifestazione svoltasi a Cipro per commemorare il 51esimo anniversario dell'invasione turca di quell'isola nel luglio del 1974 e del bombardamento aereo subito dalla città di Famagosta il 14 agosto dello stesso anno, è stata conferita la cittadinanza onoraria a Guglielmo Brusco. Alla cerimonia c'erano le massime autorità dello Stato, il Presidente della Repubblica di Cipro e il Sindaco di Famagosta. Ciao Famagusta, ciao Cipro, we are very happy to be with you. Di come si è vissuta questa giornata, Lina? Allora, il 2 di agosto ha coronato i 20 anni di impegno di Guglielmo e di sua moglie Paola e più recentemente di Luciano e di Dea.
grazie anche al canale Italia e all'onorevole Sergio Berlato, avete contribuito all'esforzo per la risoluzione del problema cipriota. Allora, in riconoscimento di questo duro lavoro, il Comune di Famagosta ha giustamente dichiarato Guglielmo Brusco cittadino onorario, un piacere grandissimo. Alla quale noi abbiamo partecipato proprio da cittadini umili ma che vogliono lavorare in una certa direzione. Όποτε σας δίνεται η ευκαιρία, παρουσιάζετε το πρόβλημα όπως αντιληφθήκαμε εδώ, τηλεοπτικά, αλλά και με οποιαδήποτε άλλη ευκαιρία, κυρία Έλληνα. Ναι, και όπως ανάφερε και πριν, θυμίζω πάντα ότι εξακολουθεί και σήμερα ακόμα η Τουρκία να κατέχει ένα κομμάτι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι μόνο δικό μας λοιπόν το θέμα, είναι θέμα ολόκληρης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για να μην μπούμε τώρα να συγκρίνουμε τις τάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το ουκρανικό και το δικό μας. Και το κυπριακό. Μεγάλο κεφάλαιο. Σαφέστατα, είναι μεγάλο κεφάλαιο, αλλά είναι αλήθεια. Και συμβαίνει. Είναι η πραγματικότητα. Το βλέπουμε. Όχι ότι δεν θα έπρεπε να γίνεται και με την Ουκρανία, γιατί και εκεί είναι θέμα εισβολής, αλλά και εδώ είναι θέμα εισβολής και εισβολής η οποία προηγήθηκε, κύριε Μαντοβάνη. Ναι, απλά εμάς πέρασαν 51 χρόνια, εκεί συμβαίνει τώρα. Δεν είναι δικαιολογία όμως αυτό. Δεν είναι δικαιολογία, αλλά δυστυχώς. Το είπατε όμως στην αρχή. Άρχισε να ξεχάνετε το θέμα. Δυστυχώς. Οι ρίζες από ιταλικής μεριάς και τον πατέρα και σε αυτή την περιοχή. Και οι θύμησες είναι έντονες, από παιδί το επισκεπτόσασταν καθόλου? Όχι. Επισκέφτηκα το Ροβίκο, τη γενέτειρα του πατέρα. Όχι, ο πατέρας γεννήθηκε Λεμεσό. Ναι, αλλά από πού είναι η καταγωγή? Είναι πολλές γενιές που είμαστε στην Κύπρο. Ναι, αλλά η γενιά από πού προέρχεται, από ποιο σημείο? Από το Ροβίκο? Από το Ροβίκο. Ναι. Επισκέφτηκα το Ροβίκο μετά που γνώρισα τον κύριο Μπρούσκο. Μάλιστα. Δηλαδή πριν 15 χρόνια περίπου. Ήταν η πρώτη φορά. Ναι, για την παρουσίαση του βιβλίου, ο Βενετός, το Βενετσιάνο. Λίγο πριν, ύστερα και γιατί τώρα πάω συχνά. Ναι. Διότι κάναμε φίλους εκεί, και έχουμε δεσμούς. Υπάρχουν συγγενείς, έχουν μείνει εκεί, του πατέρα? Καθόλου, καθόλου. Δεν έχετε καθόλου Δεν έχω καθόλου επαφή με... Το ψάξατε? Το ψάξαμε, έχουμε το γενεαλογικό μας δέντρο, αλλά δεν είμαι σε επαφή με συγγενείς. Όλοι οι συγγενείς μεταφέρθηκαν στην Κύπρο. Μάλιστα. Αν μου επιτρέπεις ένα τελευταίο σχόλιο, όσο χρόνο έχουμε. Επειδή μιλήσαμε για τα 51 χρόνια που έχουν περάσει και άρα ίσως αφού δεν είναι φρέσκο το θέμα ξεχάστηκε. Προφανώς και ο χρόνος δεν είναι υπέρ μας. Αλλά τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι τα ανθρώπινα δικαιώματα έχουν ημερομηνία λήξης. Ακριβώς. Άρα ίσως είναι κάτι που πρέπει να μας προβληματίσει και σαν κοινωνία πιστεύω πρέπει να μας προβληματίσει δύο φορές αν δούμε ότι τα νέα παιδιά που θα πάρουν τη σκητάλη γιατί η γενιά που ξέρει την αμόχωστο σιγά σιγά με το πέρασμα του χρόνου έχει ημερομηνία λήξης. Ναι, είναι η φυσική μας εξέλιξη ως άνθρωποι. Άρα πόσο αυτά τα παιδιά τα έχουμε προετοιμάσει εμείς σαν κοινωνία για να διεκδικήσουν οτιδήποτε. Αυτό είναι έτσι ένα ερώτημα που θα ήθελα να σκεφτούμε. Ναι, διότι βλέπω από τα νέα παιδιά ότι δεν τους αφορά το τι έγινε το 1974, δεν είναι δικό μας θέμα και σαφώς ούτε το δημιούργησαν, απλά έχουν να ζήσουν με τα τετελεσμένα του 1974. Και τα δεδομένα. Ναι, οπότε κάπου είναι δική μας ευθύνη, πιστεύω, λίγο να τους εντάξουμε περισσότερο στο πνεύμα της διεκδίκησης, αλλιώς είναι όλα χαμένα. Ναι, στο πνεύμα της διεκδίκησης και της υγιούς, αν θέλετε, αγωνιστικότητας, μακριά από φανατισμούς και αυστηρότητες, είμαι σίγουρος, για να μπορούν να γνωρίζουν και από πού κατάγονται οι δικοί τους γονείς, αν κατάγονται από τις κατεχόμενες περιοχές. Εγώ θα έλεγα όχι μόνο διεκδίκηση, αλλά πρέπει να τους φέρουμε και πιο κοντά στην άλλη κοινότητα, τους Τουρκοκύπριους. Δεν μπορεί να μισάς τους Τουρκοκύπριους και να θέλεις λύση. Και αυτά τα πράγματα τα εκμεταλλεύεται η Τουρκία, δυστυχώς. Τα βλέπουμε. Ίσως να έχει περάσει λάθος μήνυμα, γιατί έχω την εντύπωση ότι και πριν το 1974 σίγουρα, αλλά και τώρα δεν υπάρχει τέτοιο μίσος, γιατί οι άνθρωποι ζούσαν ειρηνικά και αρμονικά. Στο χωριό μου, για παράδειγμα, ήταν μεικτό χωριό. Μάλιστα. Εγώ να σας πω ότι έχω μεγαλώσει με ιστορίες που ζούσαν μια χαρά
Ελληνοκύπριοι, Τουρκοκύπριοι μαζί. Η γιαγιά μου, ο παππούς μου ήξεραν μάλιστα και τουρκικά και οι Τουρκοκύπριοι ήξεραν ελληνικά. Σωστά. Δεν είχε απολύτως κανένα πρόβλημα. Ο παππούς μου ήταν κοινοτάρχης στο χωριό. Με το που έπρεπε να εγκαταλείψουν το χωριό ντε και καλά οι Τουρκοκύπριοι για να πάνε στους θύλακες το 1963. Ναι, όταν μεταφέρθηκαν οι πληθυσμοί. Ήρθαν στο σπίτι του παππού και του είχαν δώσει ο Τούρκος, τέλος πάντων, Τουρκοκύπριος, ο Μουχτάρης, είχε δώσει τα κλειδιά όλων των σπιτιών στον παππού και του λέει: πρόσεχε μας στα σπίτια μας μέχρι να ξαναγυρίσουμε. Ούτε αυτοί πίστευαν ότι θα ήταν για πάντα. Όπως και οι παρουσιώτες ή οποιοδήποτε άλλοι έφυγαν από τα σπίτια τους, νόμιζαν ότι θα ξαναγυρίσουν. Πήραμε τα κλειδιά. Τα έχουμε ακόμα. Έτσι, Κυρία Μαντοβάνη, τα έχετε κι εσείς τα κλειδιά? Τα κλειδιά, όχι? Δυστυχώς όχι. Είναι αυτό το συναίσθημα το οποίο είναι συνεχώς σαν ένας κόμπος στο στομάχι. Ή κάνω λάθος, κύριε Μαντοβάνη? Πολύ σωστά τα λέτε. Είναι ένας κόμπος στο στομάχι. Και συνεχίζει. Πιστεύω ότι η μόνη λύση για την αυριανή μέρα είναι μια ευρωπαϊκή Κύπρος πραγματικά. Ναι. Κάτω από την ομπρέλα την ευρωπαϊκή υπάρχει χώρος για όλους. Μπορούμε να συμβιώσουμε σαφώς ειρηνικά. Το πρώτο στάδιο μιας λύσης, μιας οποιασδήποτε λύσης, σαφώς και θα είναι δύσκολο, θα είναι περίοδος προσαρμογής, αλλά πιστεύω ότι μέσα στην ευρωπαϊκό κεκτημένο δεν υπάρχει λόγος να μην τα καταφέρουμε. Άλλωστε, γι' αυτό γίνονται όλες οι συζητήσεις μέχρι και σήμερα και όλες οι επαφές και οι αγώνες για μια δίκαιη λύση του Κυπριακού. Ελάτε. Πάντως να ακούσετε τον Ευρωβουλευτή, τον Ιταλό, όταν μιλάει για το Κυπριακό, είναι σαν ένας Κύπριος. Έτσι, Ναι. Είναι εκπληκτικό το πώς. Περισσότερο από ένας Κύπριος. Μάλιστα. Τον τιμά και μας τιμά. Και τον ευχαριστούμε. Ναι. Να επαναλάβουμε το όνομά του. Σέρτζιο Μπερλάτο. Μάλιστα. Ο αγαπητός κύριος Σέρτζιο. Και τον ευχαριστούμε πολύ. Και όπως αρχίσαμε θα τελειώσουμε. Πάμε σε αυτή την σύνοψη του βιβλίου, παρακαλώ. Της ιστορίας. Την οποία διανθίσατε για να είναι και πιο ελκυστική, με την καλή έννοια του όρου, αυτής της Αφροδίτης της Φλόγης. Ελάτε, αγαπητή μου κυρία Έλληνα. Ένας Ιταλός, λοιπόν. Ένας Ιταλός εγκλωβίζεται λοιπόν στην Αμόχωστο τις μέρες του πραξικοπήματος και της εισβολής, ψάχνοντας να βρει το βιολογικό πατέρα της ξαδέρφης του που χρειάζεται άμεσα μεταμόσχευση νεφρού. Και ζει στην Κύπρο. Και ζει στην Κύπρο. Ο πατέρας αγνοεί την ύπαρξη καν της κόρης. Μέσα από 1000 μύρια κύματα, γιατί αυτός σε κάποια στιγμή φυλακίζεται στις μέρες του πραξικοπήματος από τους πραξικοπηματίες, όντας μακαριακός τέλος πάντων κλπ. Μέχρι να τον εντοπίσουν μαζί με την άλλη του την κόρη, τη Σοφία, και να καταλάβουν πού βρίσκεται, ξεσπάει η εισβολή. Αφήνονται ελεύθεροι τότε, αν θυμάστε, όσοι είχαν φυλακιστεί. Και είναι εκεί που ξεκινά ο αγώνας πώς να καταφέρουν να σωθούν, να σώσουν με αυτόν τον τρόπο και την ξαδέρφη στην Ιταλία. Παρέμειναν εγκλωβισμένοι και έπρεπε, μάλιστα. Και από εκεί και πέρα πώς κυλάει η ιστορία, χωρίς να προδώσουμε το τέλος, γιατί θέλουμε να το αγοράσουμε για να το διαβάσουμε. Από εκεί και πέρα πιστεύω κυλάει πολύ, έτσι, με έμφαση στο ανθρώπινο στοιχείο. Συναισθηματικά. Ναι, παίζει ρόλο λοιπόν η ανθρωπιά, η οικογένεια, η φιλία. Βρίσκουν τρόπους να φύγουν από το νησί, να πάνε στην Ιταλία, να σώσουν και την ξαδέρφη και κάπου ίσως σε κάποια στιγμή διαφαίνεται, αχνοφαίνεται ίσως και ένα ρομάτσο μεταξύ του Σέρτζιο και της άλλης κόρης. Μάλιστα. Και γιατί όχι. Αυτό είναι το παιχνίδι άλλωστε ενός μυθιστορήματος και μιας ιστορίας αγάπης. Γιατί και μόνο το να βρεις κάποιον και να σώσεις μια άλλη ανθρώπινη ζωή είναι αγάπη. Έτσι δεν είναι, αγαπητή μου κυρία Έλληνα? Ποιο είναι το επόμενο βήμα σας, κυρία Έλληνα, συγγραφικό? Συγγραφικό έχω κάποιες σκέψεις, αλλά για να πω την αλήθεια, αυτή τη στιγμή είμαστε στο στάδιο που μάλλον προσπαθούμε να δούμε με ποιο τρόπο μπορεί να μεταφερθεί στη μεγάλη, στη μικρή οθόνη αυτή η ιστορία. Το πήρατε πολύ μακριά, μπράβο. Καλά κάνατε. Έτυχε, δεν πέτυχε. Και θα πετύχει. Τι το υποσχέθηκα εγώ. Ελάτε, κύριε Μαντοβάνη, εσείς είστε ο ειδικός αυτούργος. Και η κόρη μου αυτή τη στιγμή γράφει το σενάριο. Μπράβο. Μπράβο, χαίρομαι. Πώς λέγεται η κόρη σας? Λάουρα. Την ευχαριστώ πολύ. Ιταλικό όνομα. Τη χαιρετάμε. Ζει στο Λονδίνο. Μάλιστα. Και έχει σχέση με τον κινηματογράφο. Γράφει το σενάριο. Έχουμε και σχέσεις με κάποιο Κύπριο ηθοποιό του Λονδίνου. Και θέλουμε και τη βοήθεια του Ρικ.
Γιατί όχι, με τα χαράς. Να το μεταφέρουμε και να σας φέρουμε και σε επικοινωνία. Πάντως είναι μια ιστορία η οποία στη μεγάλη οθόνη θα είναι πολύ όμορφη. Και θα είναι και διεθνής, θα έλεγα. Ναι, ναι. Άλλος ένας πρεσβευτής για το πρόβλημα μέσα από την ιστορία αγάπης, κυρία. Είναι αυτό που λέμε πολιτιστική διπλωματία. Πολιτιστική διπλωματία, πολύ καλά το λέτε. Ο κύριος Μαντοβάνη το έχει πιστέψει, εσείς καλά κάνετε να τον ακολουθήσετε, κυρία Έλληνα. Εγώ στη ζωή γενικά κρατάω μικρό καλάθι. Εγώ στέλνω τις ευχές μου στο σύμπαν. Άμα είναι να συμβεί, θα συμβεί. Άμα στείλατε τις ευχές και έγινε όλη αυτή η εξαιρετική δουλειά που σας τιμά, και εσάς κύριε Μαντοβάνη, θα υπάρξει και συνέχεια. Ο επιμένων νικά. Ο επιμένων νικά, πάρα πολύ σωστά, σε όλα τα θέματα. Σε όλα. Και στο εναμόχωστο πιστεύετε. Μετά από 51 χρόνια είναι δύσκολο, αλλά ελπίζω. Δεν θα αποπιστεύω, αλλά ελπίζω. Σας βρίσκω λίγο απογοητευμένο. Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Λίγο απογοητευμένο σας βρίσκω. Βέβαια. Πρέπει κάτι να κάνουμε. Εμείς οι βαροσιώτες πρέπει κάτι να κάνουμε. Δεν ξέρω ακόμα τι, αλλά κάτι πρέπει να κάνουμε. Και με ποιο τρόπο εννοείται? Δεν είμαι πολιτικός. Ναι, νομίζω ότι δεν χρειάζεται πολιτικό κομμάτι. Χρειάζεται συντονισμός για τους κατοίκους και όχι σε πολιτικό επίπεδο. Πιθανότατα. Για να μαζευτεί όλη αυτή η προσπάθεια και να συντονιστεί, που είμαι σίγουρος ότι δεν είναι δύσκολο. Αν προσεγγίσετε και τις οργανώσεις όπως φερειπίν των αποφύτων των ελληνικών γυμνασίων Αμοχώστου, εκεί θα βρείτε μεγάλη ανταπόκριση. Είμαι και εγώ ένας από αυτούς. Ορίστε. Είστε από το Αρένον Αμοχώστου, το ελληνικό γυμνάσιο. Το πρώτο γυμνάσιο. Το πρώτο γυμνάσιο Αμοχώστου. Άρα από εκεί και πέρα και το πρώτο και το Θηλαίον και οι τεχνικές σχολές και οι ιδιωτικές οι οποίες υπήρχαν στην όμορφη Αμόχωστο είναι μία αρχή για να μαζευτεί αυτός ο κόσμος. Κυρία Έλληνα, το καταρρικτικό σχολείο είναι δικό σας. Εγώ θέλω απλά να πω στον κόσμο ότι ο καθένας από εμάς, θα επαναλάβω ένα σχόλιο που είχα ακούσει από ένα βουλευτή μας όταν ήμουνα στο δημοτικό, λίγο μετά που είχε γίνει το όλο κακό το 70 κάτι, 75, ίσως το είχα ακούσει 76. Ο καθένας από εμάς μπορεί να γίνει πρεσβευτής της χώρας μας. Το είχε πει τότε ο Ντίνος ο Λόρδος, γιατί τον είχαν πει, μα τι να κάνει μικρή Κύπρος που δεν πρεσβείες έχουμε και δεν ξέρω εγώ τι. Όλοι μας έχουμε φίλους στο εξωτερικό, όλοι μας ταξιδεύουμε. Μπορούμε απλά να καθόμαστε πίσω και να εκ του ασφαλούς να κατηγορούμε την οποιαδήποτε κυβέρνηση δεν έφερε τη λύση, χωρίς να λέω ότι δεν έχουν ευθύνες. Ναι. Αλλά, απ' την άλλη, και εμείς σαν μονάδες, ίσως να μπορούμε να επηρεάσουμε ένα άτομο, δύο άτομα. Αν ο καθένας προσπαθήσει στο δικό του κύκλο, στους δικούς του γνωστούς, να φέρει έστω μια μικρή αλλαγή, κάτι σημαίνει και αυτό. Δηλαδή, αλλιώς τι, σταυρώνουμε τα χέρια και παραδεινόμαστε. Ναι, και παραδεινόμαστε. Ευχαριστώ πολύ και τους δυο για τον χρόνο. Εμείς ευχαριστούμε και εμείς για την πρόσκληση. Θα περιμένω, κύριε Μαντοβάνη, τα νέα από το σενάριο και την έναρξη των κινηματογραφικών πλάνων. Εξαρτάται από την κόρη. Είμαι σίγουρος. Η κόρη σας θα κάνει το καλύτερο δυνατό. Ευχαριστώ, κύριε Μαντοβάνη, ευχαριστώ, κυρία Έλληνα. Και να είστε πάντοτε καλά και θα χαρώ σύντομα αυτή η συζήτηση να μην μένει μόνο σε μια τηλεοπτική εκπομπή, αλλά στην ουσία να μεταφερθεί στην Αμόχωστο όπως και οι κάτοικοι της. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ και τους δυο. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς που μας κάνετε παρέα μέχρι αυτή την ώρα. Αυτός είναι ο κόσμος μας. Η εκπομπή σε επανάληψη τα μεσάνυχτα. Γεια χαρά.